Μαλάκα, θα βαρέσει όλη η προσοχή προς τιμήν του Θέμαρου, ο οποίος είναι εδώ σήμερα εκτάκτος και θα σας εξηγήσω. Θέμη. Και αύριο μπαίνω, μαλάκα. Με ρωτάνε όλοι, καλά δεν είσαι στρατό. Ναι, ακούστε λίγο τώρα. Γι' αυτό θέλω να δώσω. Εν τω μεταξύ, μαλάκα, σκάω στα κτέλ και ήμουνα με γένεια κανονικά, γιατί είχα άδεια Πάσχα 10 μέρες. Ναι. Και δίνω την ταυτότητα για να πάρω την έκπτωση φαντάρου, γιατί και το ευρώ μετράει πλέον. Περίμενε λίγο όπως είσαι, Παπαρούνα. Αλλά γένεια δεν τα λες, 7,5 τρίχες. Παπαρούνα, αυτό είναι για σένα, μπρο. Ναι, συγγνώμη, πες. Και σκάω, κοιτάει την ταυτότητα, με ξανακοιτάει την ταυτότητα. Λέει, μαλάκα, αυτό δεν παίζει να είναι φαντάρος. Αλλά τελικά εντάξει, όλα καλά. Μήπως από το στρατό παίζεις εκεί σε κανένα PC? Όχι, παιδιά, δεν είμαι μέσα στο στρατό. Εντάξει, το ξέρουμε, Λοιπόν, παράνομα. ακούστε. Πόσες και σήμερα έχεις, ρε μαλάκα? Έχω 314. Μαλάκα, ημέρες. Μαλάκα. Γεια σου, Γκράλεξ, ευχαριστώ, αδερφούλη μου γλυκέ. Μπρο, έχω 314, δεν το βλέπω καν. Περίμενε. Θέμη, πόσες έχεις? 314. Θέμη, πολλές. εγώ ξεκίνησα με τόσες. Μαλάκα, άστο γάμισέ το. Τι, γιατί φάση? Έχεις βάλει την εφαρμογή για να σου λέει τις μέρες ή τις θυμάσαι απ' έξω γιατί είσαι ρομπότ? Εσύ 9 Και τις θυμάμαι απ' έξω, αλλά και τις έχω την εφαρμογή. Δεν περνάνε οι γαμημένες. Μαλάκα Θέμη, σε 314 μέρες θα έχει καταστραφεί ο κόσμος, θα έχουν πέσει μετεωρίτες, κομήτες, αυτά, ηφαίστεια κτλ. Γάμισέ τα. Και αλλά τι θα έχει, μουνιά. Πρόσεξε. Θα είμαστε στην ανάκαμψη του πολιτισμού. Black John, γλυκέ μου. Δηλαδή, και εγώ θα είμαι ακόμα μέσα εκεί, θαλαμοφύλακας. θα πεθάνουμε και θα τα ξαναχτίσουμε και μετά θα βγεις. Πω, μαλάκα, είναι πολλές. Μαλάκα, είναι πάρα πολύ. Μαλάκα, 300. Αναστάση, κάνει εικόνα να μην σου δουλέψει η αναβολή που θες να πάρεις και να καταλήξει να είμαστε μαζί, Σιρούλα. Άλλη μία θα δουλέψει. Όχι, Σιρούλα δεν θα είμαστε, αλλά εντάξει. Από του χρόνου το βλέπουμε. Φαντάζεσαι όμως. Ευχαριστώ, Τόλι μου. 19 Μαΐου, περιμένετε με εκεί. Παιδιά, ο Θέμης κυριολεκτικά, όπως είπε και ο Τόλης εδώ. Γεια σου, Μέρι Βέλ μου, γλυκιά μου, όμορφη. Εντάξει, να πω Σάκη, τι χαμός γίνεται από UH, παιδιά, και μέσα στο ΚΕΙ, αλλά και γενικά στη Λαμία. Παντού είμαστε. Πάρτε το χαμπάρι. Έχω πάθει σοκ. Είμαστε και το φανερό και το κρυφό και το guilty pleasure όλου του πλανήτη. Δηλαδή, ακόμα και αυτοί οι λίγοι, οι προβληματικοί, Kim Speak Squeak, ευχαριστώ κορίτσι μου, ακόμα και αυτοί οι λίγοι προβληματικοί που λένε δεν τους γουστάρω, πάλι βλέπουν. Και αυτοί βλέπουν. Αυτό είναι γνωστό. Και αυτοί βλέπουν. Όλοι βλέπουν. Εντάξει Θέμη. Ισχύει. Τι ώρα μπαίνεις το πρωί, τι ώρα ανοίγει το μαγαζί? Τι ώρα ανοίγει, λέει. Γεια σου Κώστα και Στέφανη. 7,5 ώρα max. Εκεί πρέπει να έχεις. Πόση απόσταση? 6 ώρα. Άρα ξυπνάς 5. Έχω ξεκινήσει ήδη, θα είμαι on the way. Ξυπνάω 5 ώρα, 5,5 να φάω. Δεν θα κοιμηθείς. Λοιπόν Θέμη, δύο είναι τα δεινά, μπροκό. Ή δεν κοιμάσαι ή δεν κοιμάσαι. Κολώνεις να πας Ερή από το live stream. Κότα. Παιδιά, ακούστε. Όχι, για ο ύπνος είναι πολύτιμο. Θα δώσω, επειδή το έχω ζήσει, εσύ και το άλλο, να μην το χαρακτηρίσω, το άλλο που δεν έχει πάει στρατό, δεν αντιλαμβάνονται, Μεριλού μου, δεν αντιλαμβάνονται τι σημαίνει ύπνος στο στρατό. Είναι αυτό αν δεν το ζήσεις. Πιστεύω ότι υπάρχουν περιπτώσεις φαντάρων που θα τους λες, φίλε, να σου δώσω 500 ευρώ ή να κοιμηθείς 2 ωρίτσες. Και θα διαλέξουν τις 2 ωρίτσες. Μαλάκα, να το ξέρεις. Αυτό το λένε όλοι. Σάκη, όμως υπάρχουν και κάτι άλλοι παράνομοι. Ο άλλος άλλαξε νούμερο, ρε μαλάκα, για 3 τσιγάρα. Ευχαριστώ αδερφέ μου, όμορφε. Έλα, πες τι. Έκατσε ξενύχτης για 3 τσιγάρα, ρε μαλάκα. Άκου trades που γίνονται μέσα στο στρατό. Το τσιγάρο είναι άλλο. Ναι, ρε μαλάκα, λέει, θα πάρω το νούμερό σου για 3 τσιγάρα, ρε μαλάκα. Έχω δει ανθρώπους, μην πάτε μακριά, τον αδερφό μου όταν κάπνιζε κανονικά τσιγάρα, παιδιά, Αντιγόνη μου, τον έχω δει να πηγαίνει σε άλλη πόλη 4 η ώρα τα ξημερώματα. Γεια σου Kim Pick Squeak, ευχαριστούμε ψυχούλα μου όμορφη. Να πηγαίνει σε άλλη πόλη στην Έδεσα τα ξημερώματα γιατί δεν έβρεσκε τσιγάρα στην Αριδαία. Έτσι, δηλαδή ξέρω τι σημαίνει. Ξέρω τι σημαίνει, ξέρω πόσο άρρωστοι είναι οι καπνιστές. Είστε
Εν τω μεταξύ εκεί πέρα φαίνεται το τσιγαράκι σου. Στρατούλη. Ναι. Bill Kill Pro, ευχαριστώ αδερφέ μου γλυκέ. Εάν σε ξαναδώ να ανεβάζεις motivational story από γυμναστήριο με Peggy Zina, μα το Θεό. Ακούστε λίγο. Ελινάρης οδηγεί. Ο Λινάρης οδηγεί, σε ευχαριστώ αδερφέ μου. Ακούστε. Σας τορκίζομαι σε ό,τι έχω ιερό, θα του κάνω unfollow. Θα το κάνεις όμως, για μια εβδομάδα έστω. Όχι, θα πρέπει να το κάνεις όμως για μια εβδομάδα και να τα ανεβάσεις. Σας τορκίζομαι, θα τον κάνω unfollow αν ξαναδώ Peggy Zina. Γεια σου Θένια μου, σε ευχαριστώ. Άμα βάλω όμως, ξέρω εγώ, Έλλη Κοκκίνου. Ρε ξέρεις τι, οκ, καλή είναι η Peggy Zina. Μια χαρά είναι, έχω πάει και την έχω ακούσει. Μια χαρά, αξιοπρεπής είναι η κοπέλα. Αλλά άλλο θέλω να εστιάσω. Δεν μπορεί να είσαι στο γυμναστήριο με Peggy Zina, ρε μαλάκες. Δεν γίνεται. Όχι, κατάλαβες, Σάκη, δεν κατάλαβες. Δεν ξέρεις τι άκουγα. Τι άκουγε. Δεν ξέρεις τι άκουγα εγώ σε αυτό το story. Άστο, Σάκη, συνέχισε τι να μιλάς. Κοίτα, είναι λίγο παράδοξο, αλλά εντάξει. Θέμη, τώρα δεν ξέρω μαλάκες. Οκ, τα γούστα ο καθενός. Είναι τερματισμένο, μπρο. Ρε ξέρεις τι, να ακούσεις trap. Οκ, τα ακούω ρε μαλάκα. Να ακούσεις hip hop, κάτι λίγο πιο street, λίγο πιο... Λίγο πιο μαγιά, λίγο κάτι ρε παιδί μου, λίγο πιο ανεβαστικό. Τώρα μαλάκα, με Billie Eilish έχασε 100 κιλά. Δεν γίνεται αυτό. Αυτό είναι πάρει βραβείο. Άντε μαλάκα. Φυσικά. Αν μπορείς χάσει 100 κιλά με Billie Eilish. Στρατούλη, γι' αυτό όταν ο Αναστάσης αναφέρεται σε σένα, δεν σε λέει άνθρωπο. Λέει, εντάξει, το λέει έτσι κι αλλιώς. Εντάξει τώρα, αυτό μην το συγκρίνετε τώρα, λέει, με κανονικούς ανθρώπους. Δεν είναι κανονικός άνθρωπος. Έχει δίκιο. Ισχύει μαλάκα, τι να σου πω, το ξέρω. Έχει δίκιο.